Έλα Λίζα, ξεκινάμε. Πάμε και το συντριβάνι μας σήμερα. Ναι. Τα πέταλα από τα τριαντάφυλλα που μου έφερες στην άλλη τη συνταγή. Δεν τα είναι ωραία που είναι. Ωραία, πάμε. Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη, θα φτιάξω churros. Είναι ισπανική συνταγή, μοιάζει με τις δικές μας τις κυπριακές, τις πόμπες. Τα έχω φάει στο ταβερνάκι της Σιλίκου, στο στεκούι της Σιλίκου, μου αρέσαν. Έχω τη συνταγή και θα τη μοιραστώ μαζί σας, φίλες και φίλοι μου. Πάντως είναι εξαιρετικά, πάρα πολλά ωραία. Και όσοι τα φάση που τα έκανα, ενθουσιαστήκασαι. Θα μας τα δείξεις σε δύο εκδόσεις. Ναι. Μπορούμε όταν τα τηγανίσουμε να τα ρίξουμε σε ζάχαρη με κανέλα ή να τα βάλουμε σε σάλτσα σοκολάτας. Εγώ θα τα δείξω και τα δύο, Μιχάλη, και ο καθένας μπορεί να κάνει ό,τι βολεύεται. Φίλοι και φίλες, τις προηγούμενες φορές τα απόλαυσα με ζάχαρη και κανέλα. Τώρα θα τα απολαύσω με σοκολάτα. Η σοκολάτα πραγματικά μου αρέσει πάρα πολύ. Απογείωση με τη σοκολάτα. Περίμενα του τη λέξη. Περίμενα του τη λέξη όμως να την πεις. Αλία μου αρέσει η σοκολάτα. Ευσάτα και με τη σοκολάτα. Απ' έξω είναι τραγανά. Ναι, πολλά ωραία. Σάλτσα σοκολάτας, α. Αλία μου. Δεν σταματάς σένα. Παναγία μου. Με τη σοκολάτα. Φίλες μου, αξίζει τον κόπο. Μεγάλος πειρασμός, φίλοι και φίλες. Παναγία μου. Μιχάλη συνεχίζει. Δεν μπορεί να μιλήσει. Τέλεια. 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 Δώστε ένα like σε αυτό το βίντεο. Δώστε ένα μεγάλο like σε αυτό το βίντεο. Πάμε με τα υλικά. Με τα υλικά μας. Είναι ένα ποτήρι νερό, κανονικό κρύο, όχι του ψυγείου, της βρύσης. Είναι 200 ml. 50 γραμμάρια βούτυρο γάλακτος αλατισμένο. Μπορείτε, φίλες μου, να χρησιμοποιήσετε και ανάλατο, αλλά να βάλετε στη ζύμη σας και καμιά μπρέζα αλάτι. Άρα αν βάλουν ανάλατο βούτυρο θα χρειαστεί να προσθέσουν και μια μπρέζα αλάτι. Ακριβώς, για να δώσει γεύση στη ζύμη μας. Όμως εγώ προτιμώ να τον βάλω τον αλατισμένο, να αφήσει μέσα το άλας του, μια χαρά. Και να μην προσθέσεις αλάτι. Έχω το δοκιμασμένο, γίνονται τέλεια. Μάλιστα. Επίσης, θέλω μια κουταλιά ζάχαρη, 20 γραμμάρια. Και το αλεύρι μας. Το αλεύρι είναι ένα φλιτζάνι, 150 γραμμάρια για όλες τις χρήσεις. Και 2 μέτρια αυγουλάκια, 60 γραμμάρια το κάθε αυγό. Και υγρή βανίλια, 1-2 σταγονίτσες, για να μας αφαιρέσει τη μυρωδιά από τα αυγά. Αυτά, Μιχάλη μου, είναι για τη ζύμη των churros. Για το τηγάνισμα θα θέλω 700 ml σπορέλαιο. Μάλιστα. Εξαρτάται από την κατσαρόλα ή το τηγάνι μπορεί να τα βάλετε. Να έχει λάδι για να μπορεί να μας τα σηκώσει πάνω. Να επιπλέον. Εδώ έβαλα 150 γραμμάρια την λευκή, την κρυσταλλική, την άσπρη τη ζάχαρη και θα ρίξω 1-2 πινελιές να το ανακατέψουμε. Μισό κουταλάκι. Κανέλα. Εμίλησε. Εδώ η σάλτσα που θα κάνω της σοκολάτας. Έχω τα drops σοκολάτας, αυτά τα κουμπάκια, είναι 80 γραμμάρια και θα το λιώσω μαζί με 80 ml φρέσκα κρέμα. Γάλακτος. Τώρα, φίλες μου, θα χρειαστείτε το κορνέ μιας χρυσής τούτο με τη μυτούλα τούτη, την τρυπητή, που θα τα βγάλουμε. Επίσης, θέλω μια γκόλα αντικολλητική. Θέλω το κασαρολάκι τούτο, ένα μπρίκι, την κασαρόλα βέβαια που να τα τηγανίσουμε, μια λεκάνη που να τα ζυμώσω μέσα, θέλω τη σπάτουλα μου, τη βρούτσα, το σουρωτήρι και την πιάστρα που να τα βγάλω. Ωραία. Προχωρούμε με την εκτέλεση. Θα ρίξω το νερό. Βάζουμε το νερό
Από τη βρύση. Από τη βρύση. Ανάβω τη φωτιά μου. Προσθέτεις τώρα. Θα βάζω μέσα και το βουτυράκι μου. Μες στο νερό. Ναι, φεύγει και το βουτυράκι. Και Μια κουταλιά ζάχαρη. προσθέτεις μία κουταλιά ζάχαρης 20 γραμμάρια. 20 γραμμάρια. Και ανακατεύουμε να λιώσουσει. Περιμένουμε να λιώσει το βούτυρο. Σχεδόν έλειωσε. Έσβησε στην κουζίνα διότι συνεχίζει να βράζει το ηλεκτρικό μάτι. Το φεύγω από τη φωτιά. Ναι, και τώρα Και ρίχνω μέσα το αλεύρι και ανακατεύω. έβαλες λοιπόν όλο το αλεύρι μέσα στο λιωμένο βούτυρο και ανακατεύεις Θα να γίνει μια κάνεις... ζύμη. Βλέπεις ότι είναι ζύμη. Ναι, μια σφιχτή ζύμη. Μια σφιχτή ζύμη. Να τη ζυμώσεις και με τα χέρια ή... Όχι, όχι, δεν έχει χέρι. Α, έτσι θα πάει στο ναι. κορνέ. Όχι, περίμενε. Να δούμε τι θα κάνεις. Με παρακολουθάς. Όχι. Πάμε συνταγές άλλη φορά. Όχι. Έτσι. Μα ποιος θα κάνει τα βίντεο. Ποιος θα βάλει υπότιτλους στα βίντεο. Φεύγει που γίνω και να το φέρω στη λεκανίτσα μου τούτη. Έπεσε όλη η ζύμη. Έπεσε. Να κάνω δαμέ μια λαγκουβίτσα και πούμε τα βουλάκια μας. Τι πας τα αυγά τώρα. 2 αυγά είπαμε. 2 αυγά. 2 μέτρια αυγά. Μπράβο. Από τις σκοτούλες μας. Ναι. Ρίχνω Σε 2 σταγόνες παραπάνω. μισό κουταλάκι. Υγρή βανίλια. Απλώς για να φύγει η μυρωδιά του αυγού. Μάλιστα. Ωραία, πάμε. Τι θα κάνεις τώρα. Τώρα να το ρίξω το αυγό λίγο μέσα και θα ζυμώνω. Θα το τραβά. Θέλει το ζύμωμα του, φίλες μου. Πάει και το άλλο το αυγό. Να ευκολύνεις τη συνταγή όσο γίνεται. Βέβαια. Και να με ικανοποιήσει εμένα. Ναι. Ακριβώς. Θέλει χτύπημα. Θέλει καλό χτύπημα. Να αλλάξουμε και χέρι. Βλέπεις τι εμπουσμία. Ναι. Πρέπει να ξεκολλά τα τυχώματα. Ωραία, θα περιμένουμε. Πρέπει να χτυπηθεί καλά. Χτυπήσουμε να ενωθούν, να ενσωματωθούν, να ξεκολλά από τα τυχώματα, να γίνει ένα. Τέτοια ώρα που ξεκολλήσε τα τυχώματα μου. Για να τη δω έτσι καλά. Πιάσετε ένα ποτήρι πλατή για να μπορείτε να βάλετε τη ζύμη μέσα. Θα βάλω τη ζύμη μου στο κορνέ μου, καλά χτυπημένη όπως έχω πει. Να πάει όλη η ζύμη με μια δόση. Ναι, χωρίτο. Έβαλα το όλο. Είδες λοιπόν όλο το μείγμα από τη λεκανίτσα σου και το πέρασες στο κορνέ. Και τώρα, το πιέσω έτσι να πάει. τι να βγάλεις κάτω. Ακόμα θα αρχίσω, άιστο εκεί και να δείτε τι θα κάνω. Φεύγει η λεκάνη. η λεκάνη. Τούτα για την κουβερτούρα μας, φεύγω που δάμε. Να βάλω την αντικολλητική μου, φίλες, και άλλο λίγο λαγαδάκι. Πριν να το βάλω να βράσει από την κατσαρόλα μου, το τηγάνι μου, ότι να βάλω και αλήφω την αντικολλητική μου. Παρόλο που είναι κολλά, πάλι είναι κολλά, αλλά εγώ κάνω το και τούτο για να είμαι σίγουρη ότι δεν θα κολλήσει τώρα να δεις. το μείγμα πάνω στην αντικολλητική. Ναι. Ωραία. Πήγαμε. Τελειώσαμε. Ναι, και τώρα. Τώρα μπορεί να κάνουμε διάφορα σχήματα. Εγώ παρακολουθάς, Μιχαλή. Ναι. Κάνω το τούτο. Κυκλικό πρώτα. Τούτο. Να κάνεις το ίδιο. Δεν κάνουμε τα ίδια. Όλα τα ίδια που να κάνεις. Όχι. Τώρα. Τούτα, εν τούτα, να ζαχαρώσω. Και
Μάλιστα, αυτά Θα είναι. κάνω, Μιχάλη μου, δάμε στην κόλλα για να έχω το χρόνο μου να ψηθούν ομοιόμορφα. Μπορώ να τα βγάλω και μέσα στο τηγάνι όπως βγάλω τις πόμπες. Ναι, τις κυπριακές. Τις κυπριακές. Αλλά έτσι έχω το χρόνο μου να τα βγάλω όπως θέλω. μάλιστα, διότι το λάδι είναι ένα ζεστό. Ακριβώς. Θα πέφτουν μέσα στο λάδι. Ναι, και έτσι προτιμώ να τα κάνω με την ησυχία μου. Το ψαλιδάκι μου το έχω ειδικά για την κουζίνα μου. Δεν το χρησιμοποιώ όποτε αλλού. Βέβαια. Έτσι σε σχήμα όπως κάνουμε τις πόμπες. Τις πόμπες. Έχουμε βίντεο, είπαμε, για εξαιρετικές πόμπες. Αλλά είναι ευκολία έτσι. Τώρα να δείτε πώς θα δουλέψω παρακάτω. Τι έχει Έχει που παρακάτω. φοβούνται, Μιχάλη, να τα έχουν που πάνω Ναι. και να τα ρίφκουσει. Ενώ έτσι δεν έχει να καείς και ψήνονται. Ομοιόμορφα. Έχεις χρόνο να μπορείς να τα γυρίσεις. Μάλιστα. Και να κάνεις τη δουλειά σου εύκολα και ωραία. Μάλιστα, ώστε τώρα βάζεις τον αντίχειρα μέσα. Εντάξει, Πατήσαμε το είχαμε ένα κουμπί. τύχημα. Τώρα, Ανάβουμε την κουζίνα μας να ζεσταθεί το το λάδι. λαδάκι μας. Τι κάνεις τώρα. Είναι τέλος της ρίζας. Κόβουμε τα φύλλες μου. Τώρα να δείτε τι ευκολία. Θα μπαίνουν στο τηγάνι. Βέβαια, Άφηνε και λίγη κολλούα να την κρατάς. φεύγει αμέσως η κολλούα. Τώρα να δεις. Φίλες μου δοκιμασμένα, μεν έχετε έννοια. Ο Μιχάλης ανησυχεί, αλλά εγώ που τα ξέρω δεν ανησυχώ. Μπράβο, έτσι. Πράγματα που τα ξέρουμε δεν ανησυχούμε. Το λάδι μας βράζει. Φίλες μου, σε το στάδιο μπορούμε να τα φυλάξουμε, βάλουμε τα πάνω στην αντικολλητική Κάνω σε δίσκο και σε να δίσκο μπουν. και ξανασκεπάζω τα με αντικολλητική και βάλω τα στο θάλαμο και παγώνω. Στην κατάψυξη. Στην κατάψυξη και όταν τα δω και παγώσουσι, μεταφέρω τα σε πλαστικά σακουλάκια με τζιπ και έχω τα στο ψυγείο έτοιμα να τα φέρω να σας τα δείξω και ήρθε μου ένας ξένος διότι θέλουν διαδικασία να γίνουσει. Εν μπορείς άμα έχεις ένα ξένο να τα κάνει την ώρα. Ναι, από την αρχή. Άκρη από την αρχή. Αλλά άμα τα έχεις στην κατάψυξη είναι εύκολο να τα τηγανίσεις. Ακριβώς. Ή τη ζύμη να την έχεις έτοιμη να έρθει κάποιος ή στην κατάψυξη και εντωμεταξύ έναν αρκετά μαζί για να ψηθούν και από μέσα. Μάλιστα, διότι αν βάλεις έναν θα ψηθεί από έξω, θα πάρει χρώμα απ' έξω και από μέσα θα μείνει ομό. Ακριβώς. Τι γίνεται με το νεολάδι μας. Με το λάδι βράζει. Ακόμα αργεί, ακόμα θέλει. Θέλει. Εμείς συνεχίζουμε να κόβουμε. Έτσι που σας δείχνω και οι άπειρες οι κοπέλες που φοβούνται να ρίξουν τις ζύμες στο λάδι. Στο λάδι, εμπανεύκολα φίλες μου να τα κάνετε. Είναι ωραίες εμπειρίες. Εγώ ό,τι δω και αρέσει μου δεν θα το αφήκω. Και ό,τι σε δυσκολεύει θα σκεφτείς τρόπο να το απλοποιήσεις. Να πειραματιστώ. Θα ξυπνήσεις το πρωί με τη λύση. Τελειώσαμε τώρα καλή ώρα ευλογημένη να τα τηγανίσουμε. Μπορείτε να τα κόψετε όπως κάνω τις πόμπες στο λάδι. Αν δεν σας ενδιαφέρει τόσο πολύ η εμφάνισή τους, μπορούν απευθείας από το κορνέ να πέφτουν στο ζεστό λάδι. Εγώ δείχνω και για τις κοπέλες που δεν είναι τόσο εμπειρές. Και φοβούνται λίγο το ζεστό λάδι. Ακριβώς. Είναι ωραία, είναι όμορφο. Φίλες μου, ήδη ήταν γεμάτο το σακούλι, επειδή τηγανίζομαι τακτικά, τούτα είναι τα κατεψυγμένα. Θα ρίξω ένα κομματάκι, φίλες μου, να δω. Τέλειο. Έτοιμο. Εντάξει, έτοιμο το λάδι. Ναι. Πώς προχωρούμε τώρα. Μάλιστα με το... Ναι, Μιχάλη. με το χαρτί. Ναι. Πώς θα βγάλεις το χαρτί μετά. Μην αγχώνεσαι. Μην αγχώνεσαι για το χαρτί. Τι, πιάνεις την κόλλα και την αφαιράστη. Πεφτεί κόλλα. Πεφτεί κόλλα. Βάλεις άλλα. Βέβαια. Για να ψηθούν ωραία από μέσα. Όσον έχει χώρο βάζεις. Συνέχεια να τα βάλω όλα. Να βγάλεις τα ψημένα και να βάλεις άλλα. Τώρα να δεις. Μπαίνουν και τα άλλα. Σιγά σιγά. Λίγα που τα βάλω. Αλλά να μπουν όλα. Για να μου ψηθούν ωραία από μέσα. Εγώ έτσι τα κάνω, φίλες μου, και βλέπω ότι ψήνονται ωραία. Μπουν και τα υπόλοιπα. Καλά, πώς τα χωράει όλα. Δεν κολλούν.
Δεν κολλούν. Δεν κολλούν μεταξύ τους. Όχι. Κολλούν έφτιανε από πάνω. Α, επιπλέον ίσονες. Αμάνα. Άτε, μήνα μας και τα τελευταία. Τελευταία δύο. Δεν κολλούν και ψήνονται Και πολύ. πήγαν όλα στο τηγάνι. Όλα. Τούτη δόση πάνε όλα. Μια τηγανιά. Μια διάνια. Και ψήνονται ωραία από μέσα. Ναι. Σιγά σιγά, Μμμ. δεν είναι μόνο έξω, αλλά και από μέσα γίνονται ωραία. Εδώ σκολούες και νούσι. Μιχάλη μου, δε τι ωραία. Θα ψηθούν ομοιόμορφα και απ' έξω και από μέσα. Ρε. Ναι, αισθάνεσαι. Αφού σου λέω, δοκιμασμένα, αποράς εσύ. Ναι, ο Εσύ γεγονός. είσαι στη φάση που τα τρώεις εσύ. Τι τρώεις και εσύ. Βέβαια. Και όσοι βρεθούν. Φεύγει το ξύλινο κοινό. Τελειώσαμε. Το ψήσιμο συνεχίζεται. Σιγά σιγά αρχίσαν να παίρνουν χρώμα. Όμορφα. Θέλουν ακόμα λίγο. Τούτα. Ακόμα λίγο. Κάμαμε 3 από τούτα. Έγιναν αρκετά. Δεν έγινε για να χορτάσεις, είναι Κεραστικό. Κεραστικό. Αλλά μπορούν να κάνουν την πλήδωση. μετά το φαγητό, είναι αρκετά για 10 άτομα. Και αν τα έκαμνες όλα σε σχήμα μπόμπες, Ήταν αρκετά. έχουν ψηθεί. Αρχίζω με τα πρώτα, φίλες μου. Αυτά που μπήκαν πρώτα βγαίνουν. Βγαίνουν. Να μπει στο σουρωτήρι μας. Δεν και βάλα τώρα κανένα. Πάει και τούτο. Πολλά ωραία, πολλά ωραία. Τι ωραία με τα σχήματα τους, φίλες μου, τι ωραία μείναν τα σχήματα τους. Όπως τα έβαλα Με τη σειρά. λίγα, έτσι θα τα βγάλω λίγα. Με την άνεση σου δηλαδή. Ακριβώς, με βάλετε έναν και δυο μόνα τους, διότι δεν θα ψηθούν καλά. Να μείνουν ομά από μέσα. Αυτό είναι που λέμε ότι Τα μικρά μυστικάκια, Μιχάλη, εν τούτα που κάνουν τη διαφορά. Ακριβώς. η Λίζα θα κάνει τη συνταγή έτσι Δεν τα που να μαθαίνω. είναι εύκολη και πιο πετυχεμένη. Δε τι ωραία. Τελειώσαμε. Μπαίνεις, βλέπεις. Ζήστο, τελειώσαμε. Τα like σου Έτα. τελειώσαμε. Τελειώσαμε. Ένα λεπτό, Μιχάλη μου. Θα ζαχαρώσω κάποια. Τα λες θα τα ζαχαρώσεις, θα τα βάλεις στη Με ζάχαρη. ζάχαρη. Εγώ βάλω τα και στραγγίζουν έτσι. Ναι, λίγο. Λίγο. Όχι να κρυώσουν ενώ είναι ζεστά. Να βάλουμε και από τούτα. Μπορώ να βάλω πιο μικρό. Εξαιρετικά, λοιπόν να τα φάμε και να δείτε. Εν είσαστε κοντά. Να δοκιμάσετε, φίλες μου. Είναι τα τσούρος της Λίζας. Όπως τα κάνει η Λίζα. Βέβαια, όπως τα κάνω εγώ, τη ζαχαρίτσα τούτη, έτσι πετάσω τη, Ναι. φυλάω τη και μπορώ να κάνω κι άλλα. Χρησιμοποιάστε. Ναι, βάλω τη σε ένα ταπεράκι και χρησιμοποιώ τα. Ή μπορεί να τα φάτε και να δείτε ότι θέλουν ακόμα λίγη ζαχαρίτσα, μπορείτε να βάλετε από πάνω. Να κόψω ένα από μέσα να δείτε. Βιάστηκες να φάεις. Ναι, όχι, δε τι ωραίο που είναι. Δε τι ωραίο που είναι. Ζεστό. Όχι, ωραίο. Έτσι είναι, όποιος κουράζεται τρώει. Φανταστικά, ειλικρινά. Και τώρα τα άλλα με σοκολάτα. Αχα. Αγία μου, άρκεψα και αυτό το θέμα. Να μην αρκέψεις, να τρως. Μα είπαμε, πρέπει να έχουμε τον έλεγχο. Να πάμε τη σοκολάτα τώρα. Να βάλω, Ανάψες το. να βάλω τα κουμπάκια. Τη σοκολάτα στο μπρίκι. Θα βάλεις και την κρέμα. Τη φρέσκα. Είπα 80 γραμμάρια Σοκολάτα και κουμπάκια. 80 ml Είναι γάλακτος. κρέμα γάλακτος. Γάλακτος. Άναψες λοιπόν το μάτι. Και θα κάνω μια σάλτσα Σοκολάτας. σοκολάτας. Ενώ σάλτσα δεν θα μπηχτώ για να μπορούμε να βάλουμε μέσα Τα τσούρους. τα τσούρος. Θα σβήνουμε το Μιχάλη, έλειωσε. Εδώ Μιχάλη μου έλειωσε, πολύ γρήγορα. Η σοκολάτα να την γύρισε αλλού. Πάτε, έλα. Μιχάλη, Πώς προχωρούμε τώρα. βουτούμε. Τόσο λίγο ή πιο βαθύ. Τρώεις το και ξαναβουτάς. Φίλοι και φίλες, αυτά είναι τα υπέροχα τσούρος. Φτιάξτε τα κι εσείς όπως σας δείχνει η Ελίζα. Απολαύστε τα, γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους. Ώρα να τα απολαύσω κι εγώ. Τελικά φίλοι και φίλες, συγγνώμη. Να που γίνεται. Να φάω ακόμη ένα. Παναγία μου. Δεν αντέχω. Εντάξει. Είναι κόλαση. Συνεχίζει με τη σοκολάτα, αλλά δεν θα πάει σε τέταρτο. Τελειώσαμε.
Α, Παναγία, με βάλετε ένα βουκό. Το πιστεύω.